Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Παναγιώτης Ιωαννίδης και σήμερα θα παίξουμε Minecraft Pocket Edition ξανά και ξανά. Βλέπετε, αυτό εδώ που θα σκοτώσει. Και όπως είπαμε, παίζουμε Minecraft Pocket Edition. Ήθελα να μπω μπροστά και εγώ βγήκα έξω. Ωραία. Έκανα μερικά... Όχι ρε φίλε, όχι. Έκανα μερικά enchant στην armor μου. Φτιάξα μια άλλη diamond πανοπλία, γιατί αυτή την diamond πανοπλία θα την κρύψω, γιατί είναι full bodybuilding. Άμα δεν ξέρετε τι σημαίνει, είναι full protection. Αλλά πρέπει να το κάνω protection 3, γιατί εκτός από τα μποτάκια, τα μποτάκια είναι protection 4. Όλα τα άλλα είναι protection 3. Ας τη δείξω τώρα. Το κράνος έχει respiration 1 και protection 3. Μετά μου λέει respiration 1, αλλά μου βγάλει και κάτι άλλο. Και το respiration είναι να βλέπουμε κάτω από το νερό. Λοιπόν, φεύγει αυτό. Πάμε θώρακα. Protection 3 σκέτο. Αν μας λέει protection, θα σας πετυχαίνει μόνο protection. Αυτό είναι protection 3 και breaking 2. Το breaking είναι καλό, για να μην χαλάει τόσο εύκολα. Εκεί είναι δύσκολο να πετύχει το breaking. Μποτάκια. Αυτό είναι καλό, πολύ καλό. Protection IV και Thorns 2. Thorns 2. Χτυπήστε με. Θα χτυπηθείτε κι εσείς. Αυτό είναι το Thorns. Το κάνει και εδώ. Το φτιάχνει είναι Fortune 2 και Breaking 1. Μπαίνει ο Fatherman 3 που κανονικά για σπαθί. Και Fortune 3. Το ξένο είναι Fortune 3. Το Bomb είναι Infinity Flame, Breaking 2, Power 3. Και σπαθί Sharpness IV και Knockback 2 που είναι καλό, πολύ καλό. Αν έβαζα όλα τα enchant στο σπαθί θα ήταν ανίκητο. Και βλέπετε το bow μου. Φωτιά! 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 Ναι, και σήμερα ήθελα να κάνω ένα απλό enchant στην diamond πανοπλία μου. Ναι, γιατί σε αυτό το επεισόδιο θα κάνουμε την diamond πανοπλία μου protection IV. Ωραία. Και γι' αυτό χρειάζομαι εδώ πέρα level. Δηλαδή Aqua Affinity. Θα το κάνω, γιατί θα το βάλω στο κράνο μου. Είναι για τα βέλη που δεν θα τρέχει damage. Feather falling. Όσοι δεν ξέρουν τι σημαίνει το feather falling, τα feather falling είναι πέσει κάτι ψηλά και προστατεύουν. Δεν κάνετε πολύ ζωή. Και θα τα κάνω repair. Εφόσον το σωστό, όχι. Δηλαδή, για να μην το μπερδεύω, βάλω σε αυτό το chest.
Βάζουμε όλα τα πράγματά μας μέσα για να μπούμε σε creative. Να μπορούμε να πάρουμε levels. Ναι, έτσι έκανα συνέχεια. Είχα κάνει ένα βίντεο με chance, αλλά μου είχε 20 λεπτά το YouTube μου τα απαγόρευσε να το ανεβάσω. Δηλαδή όπως το ανέβασα, μου έλεγε δεν μπορεί να το ανεβάσεις. Ήταν καινούριο, αλλά ήθελα την κοπία μου. Μια καινούρια armor. Όχι, χρειάζομαι 24 διαμάνια ακριβώς. Μια armor. Παπα, εντάξει. Building armor. Τα γαλιά μου δεν τα πειρά, αλλά τέλος πάντων. Αν αφορά την πορεία σας, αυτό γίνεται σπάνια. Κάνω σαμποτάκια και θα αρχίσω το καλύτερο. Ναι. Και breaking! Ναι, μπροντομπά! Οκ, κάτι που πήγαμε από όλα. Δεν κάνω enchanting, αυτά τα δύο τα αφήνω σε ένα μοναδικό, ξέρεις. Σε αυτό, αυτά τα δύο. Αυτά τα δύο, να το δούμε στο chest. Έξω, αλλά. Δεν ξέρω αν είναι ακριβώς. Εντάξει, πάμε και αυτό. Αν και χρειαστώ και άλλο levels. Θα το δώσω όχι Death Strider, θα κάνω κοντά γρήγορα.
καλά, predictable projection. Αυτό θα πάρει σκουπίδι. Όλα καλά το κάνω. Τουλάχιστον αυτά. Οκ. Και τώρα γιατί ήμουν ακόμα πρώτη τελείω. Δεν problem. Αυτό το πράγμα είναι. Οκ. Μου το χάλασε. Δεν ξέρω γιατί. Οκ παιδιά, σήμερα θα κάνουμε μια εξάσκηση bow. Θα δείξω εννοώ. Ωραία. Είδατε, αυτός είναι ο σταυρός. Κοίτα, είναι εύκολο. Είναι εύκολο το πετύχει. Αλλά κοιτάξτε, πρέπει να το πετύχει έτσι. Και σήμερα θα πάω για... και άλλοι θα κάνουν επίθεση. Πείτε και καλά, δεν προλαβαίνετε. Θα μοιαστούν. Θα μοιαστούν. Να δείτε κάνετε έτσι πλάγια. Εγώ τώρα είμαι πολύ καλό στην πόλη. Οπότε άλλο θα μπορώ να σας πετύχω. Εδώ γίνεται προπόνηση. Μπορείτε να πετάξετε. Κάτι γίνεται σε μένα και... εμένα τώρα μου κολλάει με το βίντεο. Μου κολλάει. Όλο αυτό. Όχι. Σουτ. Εδώ, είδαμε το... Ατάκ, πάτε εδώ. Και κάνετε έτσι. Γεια σου. Αφήνω σε μυαλό. Ελπίζω σας άρεσε να like και να subscribe και καθόλου μόνο στο YouTube και να δείτε την άλλη φορά. Γεια σας!